Πάμε λίγο στην ανάπλαση. Βασιστείτε λίγο στην κριτική που έκανε ο κύριος Βεργίνης ότι προέβλεπε αρχικά υπόγειο πάρκινγκ. Τελικά φτάσαμε κάποια στιγμή η χρηματοδότηση είναι οριακή και μάλιστα ο ίδιος είπε ότι τι έργο είναι αυτό που γίνεται εκεί. Κύριε Κουνιάκη, ενημερώθηκα για αυτό το οποίο λέτε και ειλικρινά σήκωσα τα χέρια ψηλά. Και θα σας δώσω και την απόφαση του 2012 Δημαρχίας Κώστα Αραβανή, την οριστική μελέτη, η οποία οριστική μελέτη δεν προέβλεπε υπόγειο πάρκινγκ, την έχουν ψηφίσει ο βουλευτής Λευκάδας Αθανάσιος Καβαδάς, ο πρώην δήμαρχος Λευκάδας Κωνσταντίνος Δρακονταϊδής και ο ξενοφόντας ο Βεργίνης. Αυτοί οι άνθρωποι ψήφισαν αυτό που γίνεται τώρα. Έρχεται λοιπόν τώρα ο κύριος Βεργίνης να πει ψέματα ότι προέβλεπε η μελέτη υπόγειο πάρκινγκ, πιο ψευδές δεν υπάρχει. Και εμείς το μόνο το οποίο κάναμε ήταν να βρούμε τη χρηματοδότηση. Δηλώνω πολύ ικανοποιημένος γιατί το έργο αυτό προσθέτει στην πόλη. Επειδή εμένα μου αρέσει να λέω καθαρές κουβέντες, άσχετα αν αρέσουν ή δεν αρέσουν, πήρα προφανώς την πολιτική απόφαση να συγκρουστώ με κάποια συμφέροντα, να συγκρουστώ με κάποια νοοτροπία η οποία υπήρχε εκεί, αλλά κύριε Κουνιάκη, δεν δέχομαι σαν δήμαρχος η είσοδος του ιστορικού μας κέντρου να είναι μια πλατεία άνω των 50 ετών, πλήρως αφιλόξενη, ποιος Λευκαδίτης είχε ως προορισμό την πλατεία όπως ήταν. Υποφωτισμένη, σε 4-5 επίπεδα, δεν μπορούσε να ανεβεί ένα άτομο με ειδικές ανάγκες. Δεν το ερμηνήθηκε αυτό ο κύριος Βεργίνης. Είπε ότι αναγκάστηκε να το ψηφίσω τότε. Τι πάει να πει κύριε Κουνιάκη, αναγκάστηκε να το ψηφίσει. Αλλά με την επισήμανση αυτή. Ο κύριος Καρβούνης γιατί δεν αναγκάστηκε και ψήφισε παρόν. 3 σύμβουλοι διαφοροποιήθησαν. Να αναλαμβάνουμε και τις ευθύνες μας. 24 από τους 28 δημοτικούς συμβούλους, μέσα σε αυτούς και ο κύριος Βεργίνης, ψήφισαν ναι, ψήφισαν υπέρ.